Δεύτε είδομεν την ζωήν ημών εν τάφο κειμένην, ή να τους εν τάφης κειμένους ζωοποιήσει. Η ζωή εν τάφο κατετέθης Χριστέ και αγγέλων στράτιε εξεπλήττοντο συγκατά βάσιν δοξάζουσε την σύν. Η ζωή πως νίσκεις, πως και τάφο οικής του θανάτου το βασίλειον λύσδε και του αδού τους νεκρούς εξάνιστα. Μεγαλύνομεν σε Ιησού βασιλεύ και τιμώμεν την ταφή και τα πάθη σου, διόν εσώσας ημάς εκ της φθοράς. Ο δεσπότης πάντων καθοράται νεκρός και νήματι κενό κατατίθεται ο κενός στα μνημεία των νεκρών. Ωραίος κάλλη παραπάντας βρωτούς, ως ανίδεος νεκρός καταφαίνεται ότι φύσιν ώρα ίσας του παντός. Ο θαυμάτων ξένων, ο πραγμάτων γενών, ο πνοής μη χορηγός απνούς φέρεται, ειδευομένος γερσί του Ιωσήφ. Είμαι φως του κόσμου, είμαι φως ποεμών, Ιησού μου ποθηνότατε εκράζεν, η παρθένος θρηνωθούσα ο ερός. Ο Θεέ και λόγε, ο χαράι εμεί, πως εν έγκο σου ταφή την τρίμερον, νυν σπαρατώ με τα σπλάχνα μητρικός. Προσκυνώ το πάθος, ανυμνώ την ταφή, μεγαλύνων σου το κράτος φιλάνθρωπε, διον λέλη με παθών φθοροποιών. Η ζωή εν τάφο κατετέθης Χριστέ και αγγέλων στρατιέ εξεπλήττοντο συγκατάβα συνδοξάδουσε την θύμη. يا يسوع الحياة في قبر وضعت فالجود
حياة حين ذاق الممات أعتق الناس من الموت ولقد منح الآن الحياة للجميع فاض من جنبك كمن نابع واحد جدول مضاعف منه نستقي مثمر لنا الحياة الخالدة إيزوي اندافو كاتتثيس خريسة كيانجلون ستراتيه اكذب لي توندو سينغاتافا سينزوك سادو ستنثين نعظمك باستحقاق يا معطي الحياة يا من بسط يديه على الصليب ساحقا قدرة سلطان العدو نعظمك باستحقاق يا خالق العالم فبألمك نلنا كل شفاء ونجونا كلنا من الفساد حبة الحنطة المثنى ذات الطبيعتين